επισκεφθήκαμε τους συλλόγους ατόμων με αναπηρίας Λάρισσας και Θεσσαλίας, το Σύλλογο Λάρισσας και την Ομοσπονδία Θεσσαλίας, και είχαμε την χαρά και την τιμή να κάνουμε μια γόνιμη και σε βάθος συζήτηση και ενημέρωση για τη σημερινή κατάσταση στην πόλη μας, αλλά και γενικότερα στη Θεσσαλία και στην Ελλάδα, σε σχέση με τη εξυπηρέτηση των ατόμων και τη διευκόλυνση των ατόμων με αναπηρία. Και είδαμε ένα-ένα όλα τα προβλήματα, από την προσβασιμότητα μέχρι την κοινωνική στήριξη και την οικονομική κατάσταση, τη δυνατότητα μετακίνησης και εξυπηρέτησης στις υπηρεσίες και την πρόσβαση στα δημόσια κτίρια και στα νοσοκομεία. Και αυτό που συναποφασίσαμε ήταν ότι θα συζητάμε με όποια θέση ο λαός μας τάξει και θα προσπαθήσουμε να βελτιώνουμε από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής, που η ευθύνη μας, η ευθύνη κάθε Δημοτικής Αρχής, η ευθύνη της αυτοδιοίκησης είναι πολύ σημαντική, και παρόλο που τώρα δεν υπάρχουν οικονομικές δυνατότητες, υπάρχουν πολλές άλλες δυνατότητες να βελτιώσουμε την υφιστάμενη κατάσταση. Να κάνουμε και τα έργα που έγιναν λειτουργικά και να προγραμματίσουμε ένα συνολικό σχέδιο αντιμετώπισης των προβλημάτων και της λειτουργίας της πόλης σε σχέση με τα άτομα με αναπηρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους δύο προέδρους και όλα τα μέλη που ήταν, τον Διοικητικό Συμβούλιο που ήταν εδώ και μας ενημέρωσαν, και αυτή η υπόσχεση που δίνουμε είναι ότι θα μιλάμε συνεχώς μαζί τους και θα προσπαθήσουμε να μην τους απογοητεύσουμε. Είχαμε την ευχαρίστηση σήμερα ως Ομοσπονδία αλλά και ως Νομαρχιακό Σωματείο Ατόμων με Αναπηρία Λάρισσας να υποδεχθούμε και να συζητήσουμε τον Έκτορα τον Ασιώκα και τους συνεργάτες του για ζητήματα που αφορούν τα άτομα με αναπηρία και τις οικογένειές τους. Για μας ο Έκτορας τον Ασιώκας έχει μια ιδιαίτερη δυναμική, γιατί τα προηγούμενα χρόνια έδωσε έμπρακτα λοιπόν το στίγμα του όσον αφορά το ενδιαφέρον, αλλά και την ιδιαίτερη δυναμική που αποδίδει στα άτομα με αναπηρία. Εκείνο που εμείς από την πλευρά μας θέσαμε στον ίδιο, αλλά και σε όλους τους υποψήφιους πλέον δημάρχους, είναι ότι περιμένουμε ανθρώπους οι οποίοι θα διαβουλεύονται με τα άτομα με αναπηρία, θα αφουγκράζονται τον αναπηρικό χώρο, θα ενσκύψουν στα προβλήματα των ατόμων με αναπηρία και των οικογενειών τους, και το σημαντικότερο, θα μας δώσουν εγγυήσεις για μια αξιοπρεπή διαβίωση μέσα στις πόλεις μας. Ευχαριστούμε για την επίσκεψη, μας τιμά ιδιαίτερα. Θα περιμένουμε να δούμε πώς θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ.